Είναι ενδιαφέρον ότι οι αθλητικοί σύλλογοι που διδάσκουν παραδοσιακές και σύγχρονες πολεμικές τέχνες και μαχητικά αθλήματα δεν διδάσκουν το εξαιρετικά αποτελεσματικό δόλιο χτύπημα. Είναι λογικό, διότι όλα αυτά τα αθλήματα βασίζονται στην ευγενή άμυλα και την απόκτηση της νίκης μέσω μιας ηθικής και αθλητικής συμπεριφοράς. Οι άνθρωποι αυτοί συνήθως πιστεύουν ότι εάν εκπαιδεύεστε ακόμη και για αγώνες σκληρής επαφής, η μάχη για επιβίωση δεν είναι παρά ένα μικρό ακόμη βήμα. Αυτό δεν περιέχει καμία αλήθεια. Σας τονίζω με απόλυτη σιγουριά ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει το πνεύμα του αθλητισμού να μπει σε μία μάχη επιβίωσης. Δυστυχώς αυτό ακριβώς τείνουν να κάνουν οι άνθρωποι. Είναι σαν να λέμε ότι ένα κατσαβίδι κάνει την ίδια δουλειά με μία βαριοπούλα. Και τα δύο είναι εργαλεία, αλλά ο σκοπός τους είναι τελείως διαφορετικός. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αυτές οι ομάδες εντοπίζεται στην ηθική και αθλητική καλλιέργεια που έχουν λάβει κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής τους. Εξαιρετική και ευγενική προσέγγιση μεν, αλλά τελείως λάθος για τις συνθήκες επιβίωσης δε. Αυτή η σωστή αθλητική συμπεριφορά που χαρακτηρίζει τις προθέσεις και τους σκοπούς του αθλητισμού και του αθλητή και με την οποία ο αθλητισμός και ο δίκαιος αγώνας πρέπει να διεξάγονται, μπορεί να αποβεί μοιραία την στιγμή της αλήθειας. Εμείς στην κοινότητά μας διαπιστώσαμε ότι η προετοιμασία με τέτοιο τρόπο για μεγάλα χρονικά διαστήματα προκαλεί κατά τα άλλα ικανούς αθλητές να αντιδράσουν αντί να δράσουν, προληπτικά εννοώντας. Σε αυτό το πλαίσιο είναι η γνώμη μου ότι στην μάχη για επιβίωση δεν υπάρχει δόλιο χτύπημα, μόνο νικητής και ηττημένος. Και είναι ο ηττημένος που το αποκαλεί δόλιο ή βρώμικο. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Μία προληπτική επίθεση μπορεί να είναι μία πολύ πιο ανθρώπινη πράξη σε μία κρίσιμη κατάσταση. Έτσι δεν επιτρέπουμε στον επιτιθέμενο να κλιμακώσει το επίπεδο της βίας και εν δυνάμει να προκληθεί περισσότερη ή και ανεπανόρθωτη ζημιά. Αλλιώς είναι πιθανό να χρειαστεί να κάνουμε πολύ χειρότερα για να αναχαιτήσουμε την επικείμενη επίθεση ή να σταματήσουμε μία επίθεση. Μια γρήγορη κατάληξη μπορεί να αποτρέψει μια εξαιρετικά βίαιη σύγκρουση και να μας γλιτώσει από το να υποστούμε ή και να προκαλέσουμε μεγάλη ζημιά. Η σύγκρουση, λόγω οξυμένων πνευμάτων και θυγμένων εγωισμών, μπορεί εύκολα και γρήγορα να καταλήξει σε ένοπλη σύραξη με ολέθρια κατάληξη για εμάς και κατά συνέπεια την οικογένειά μας. Δείτε το βίντεο που προτείνουμε στις σημειώσεις. Σημειώστε ότι το προληπτικό χτύπημα είναι καθόλου νομικά παρακινδυνευμένο και θα πρέπει να αποδείξουμε στον εισαγγελέα πέρα από κάθε αμφιβολία ότι πράξαμε με αυτόν τον τρόπο διότι δεν υπήρχε άλλος τρόπος να σωθούμε.
Τούτου λεχθέντος παραμένει ο καλύτερος τρόπος αντιμετώπισης της πιθανής βίας που διαπράττεται εναντίον μας. Απλά βεβαιωθείτε ότι είναι απαραίτητο, λογικό και ισανάλογο και μπορείτε να το αποδείξετε. Υπάρχει πάντα το ήθος του μαχητή, το σύνηθες επιχείρημα των παραδοσιακών πολεμικών τεχνών και των μαχητικών αθλημάτων. Λένε ότι τέτοια δόλια συμπεριφορά είναι άδικη, απαράδεκτη και άνανδρη. Στα πλαίσια του πνεύματος του αθλητισμού, σίγουρα. Αλλά εγώ έπαψα να μπερδεύομαι σχεδόν 5 δεκαετίες τώρα. Από την δική μου σκοπιά, στην επιβίωση χωρίς όρους, την στιγμή της αλήθειας, θέλω να φτάσω στο σπίτι μου και στην οικογένειά μου ασφαλής. Και όπως έχω ξαναπεί, δεν χρειάζεται να δοκιμάσω την λεβεντιά μου. Η εξαπάτηση θέτει τις βάσεις για την νίκη. Ο στρατηγός Σινγιέ κάποτε είπε «Ο πόλεμος βασίζεται στην εξαπάτηση». Ποιος είμαι εγώ να τον αμφισβητήσω. Πολλά μπορεί να διδαχθεί κάποιος παρακολουθώντας ένα καλά εκπαιδευμένο δεξιοτέχνη της εξαπάτησης, του δόλου αν θέλετε. Είναι οι λεπτές διαφορές που κάνουν μία εξαπάτηση καλή και αυτό που την κάνει ακόμα καλύτερη είναι ο θεατρινισμός που καλλιεργείται. Ο Φέμπεν, ο πατέρας των σύγχρονων combatives, το αποκολούσε τέχνασμα, artifice. Είναι ο ιδιαίτερος συνδυασμός των δεξιοτήτων και των ενεργειών που στείνουν μια καλή εξαπάτηση και κάνουν μια πετυχημένη εξαπίνης επίθεση να λειτουργεί υπέρ μας. Γι' αυτό είναι πάντα καλό να γνωρίζουμε από τι αποτελείται αυτός ο συνδυασμός. Σας το λέω ξεκάθαρα. Δεν μπορεί να υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Ο δόλος θέτει το σκηνικό για την νίκη. Είναι ανίκητος όταν συνδυάζεται με προετοιμασία, θέληση για επιβίωση και τις απαραίτητες δεξιότητες. Το χτύπημα στα γεννητικά όργανα ενός επιτιθέμενου απειλεί πολύ λιγότερο την υγεία του σε σχέση με το κάρφωμα με τα δάκτυλα στα μάτια ή το χτύπημα στον λαιμό ή και άλλα χειρότερα. Το να διατρήσεις τον βολβό του ματιού ενός ανθρώπου, κάτι που δεν είναι και τόσο εύκολο όσο ακούγεται, είναι αποκριστικό για τους περισσότερους ανθρώπους. Η επιτυχής εφαρμογή ενός μπηξίματος προκαλεί προσωρινή στην λιγότερη πιθανότητα απώλεια της όρεσης και στην χειρότερη μεγάλη ή και μόνιμη ζημιά. Το χτύπημα στην τραχεία ή σβέρκο δύσκολα ελέγχεται υπό συνθήκες πίεσης, φόβου, πανικού και σύγχυσης και εξαιτίας της χρήσεως υπερβολικής δύναμης μπορεί να σκοτώσει. Οι ακραίες συνθήκες μιας επίθεσης συνήθως προκαλούν στους ανθρώπους υπερβολική αντίδραση, κάνοντάς τους να εφαρμόζουν σκληρά και επικίνδυνα χτυπήματα που εκ των υστέρων ίσως δεν μπορούν να δικαιολογηθούν νομικά. Στις δύο τελευταίες περιπτώσεις, το δικαστήριο σίγουρα θα αποφανθεί ότι αυτά τα είδη επίθεσης είναι βάναυσα και θανατηφόρα αντίστοιχα. Έχω αναπτύξει σε άλλη παρουσίαση τα θέματα για τους κινδύνους της παρεξήγησης ή παρερμήνευσης ως προς το τι θεωρείται αυτοάμυνα στα μάτια του νόμου. Ψάξτε το playlist μας. Μία γρήγορη και ευνηδιαστική κλωτσιά στα καρύδια είναι νομικά παρακινδυνευμένη και
ιδιαίτερα επίπονη. Όμως, θα προκαλέσει πολύ μικρότερη συναισθηματική αντίδραση στο δικαστήριο από το να βγάλει κανείς το μάτι ή να συνθλίψει κανείς την τραχεία κάποιου ανθρώπου. Και είναι εξίσου πιθανό κάποιοι δικαστές να το θεωρήσουν και αρκετά κωμικό, χωρίς βέβαια να το δείξουν. Εφόσον καλούνται να αποφασίσουν για μια πιθανή ποινή, σίγουρα δεν θα την χαρακτηρίσουν ως ιδιαιτέρως επικίνδυνη, ψυχρή ή και θανατηφόρα ενέργεια. Εδώ ακολουθούμε και πάλι την φιλοσοφία του Competence Group. Λίγα ίσον πολλά. Ο δάσκαλος μου έλεγε ότι υπάρχουν ελάχιστες απειλές για σωματική βλάβη που δεν μπορούν να λυθούν με μια γρήγορη κλωτσία στα καρύδια. Υπάρχει μια ονομασία που περιγράφει την τεχνική που χρησιμοποιείται για να σταματήσει μια επίθεση στην έλευσή της και αυτή είναι stop hit. Εδώ όμως το Competence ο όρος stop hit παίρνει και άλλη διάσταση. Η εκπαίδευση Competence δίνει την δυνατότητα διαφορετικού χειρισμού των καταστάσεων. Χρησιμοποιώντας ένα κτύπημα knockout, αναγκάζουμε τον εγκέφαλο να σβήσει και να επανακινήσει. Συνήθως η τεχνική που χρησιμοποιούμε είναι το γραμμικό χτύπημα στο κεφάλι. Η τακτική είναι η ίδια, είτε πρόκειται για προληπτικό χτύπημα είτε για διαδραστικό χτύπημα. Άμεση αντεπίθεση, αυτό που λέμε riposte, που ακολουθείται από μια πλήρη αντιπίθεση συνήθως για να κατατροπώσει τον επιτιθέμενο. Το χτύπημα που προτιμάτε είναι πάντα το απλό, άμεσο και κυρίως αποτελεσματικό ευθύ κάρφωμα με την παλάμη. Αυτά είναι τα 3 α που περιγράφουν το δόγμα μας. Απλό, άμεσο, αποτελεσματικό. Η ομορφιά του stop με ένα χτύπημα είναι ότι με την σωστή τακτική δεν υπάρχει καμία προειδοποίηση. Για να εκτελεστεί σωστά με εμφανή εξωτερική ηρεμία ή εξαπάτηση, το τέχνασμα είναι πραγματικά απαραίτητο. Πρέπει να ξεκινήσει ξαφνικά, εκρηκτικά, με λυσαλέα επιθετικότητα και με αδυσόπιτη πρόθεση και σας υπόσχομαι ότι θα έχει εντυπωσιακά αποτελέσματα. Δείτε κάποια παραδείγματα σε μια σειρά βίντεο που προτείνουμε και ο σύνδεσμος είναι πάλι στις σημειώσεις. Αμέσως μετά το πρώτο δυνατό χτύπημα στο κεφάλι, ο εγκέφαλος σβήνει κυριολεκτικά προκειμένου να προστατεύσει τον εαυτό του, επειδή ταρακουνιέται εντός του κρανίου. Έτσι με ένα μόνο στοχευμένο χτύπημα προκαλείται στον εγκέφαλο η λιγότερη δυνατή βλάβη. Ωστόσο, το άτομο που χτυπιέται κινδυνεύει να αποκτήσει λαστιχένια πόδια που δεν θα τον κρατήσουν και να πέσει στο έδαφος αναίσθητος και ανεξέλεγκτα. Επικίνδυνο. Και αυτό είναι που πρέπει κανείς να προσέχει. Είναι άκρος σημαντικό να διατηρηθεί μια καλή λαβή στον αδύναμο πια επιτιθέμενο. Γιατί? Διότι έχουν προκληθεί αρκετοί θάνατοι όχι από το χτύπημα της ίδιας της τεχνικής, αλλά από την ανεξέλεγκτη πτώση του αναίσθητου στο έδαφος, όπου το κεφάλι χτύπησε το έδαφος με δύναμη και ακολούθησε εγκεφαλική αιμορραγία. Μια γρήγορη καταδίκη για ανθρωποκτονία και ποινή φυλάκισης θα ακολουθήσει, αν δεν μπορούμε να αποδείξουμε την ύπαρξη πραγματικής πρόθεσης απειλής κατά τη ζωή μας από την επικείμενη επίθεση. Αυτό που λέμε διακινδύνευση από παρόν και άμεσο κίνδυνο. Παρά το γεγονός ότι το stop με ένα χτύπημα είναι κατά κύριο λόγο το έσχατο όπλο της επιλογής για αποφυγή της κλιμάκωσης, δεν είναι το μόνο, όπως θα δούμε στην επόμενη σύντομη ιστορία μας.
Ένας ηλικιωμένος Ινδός επιχειρηματίας μία φορά μοιράστηκε μαζί μου ένα ανέκδοτο από τις εμπειρίες της ζωής του. Όταν ήταν μικρό αγόρι ήταν θύμα εκφοβισμού, bullying δηλαδή, στο σχολείο. Αυτό ήταν κατά τη διάρκεια της Ειρηνικής Επανάστασης του Γκάντι, όταν η Ινδία ήταν ακόμα αγγλική αποικία και πάλευε να γίνει ανεξάρτητη χώρα. Ο πατέρας του ήταν επιλοχίας των Βρετανικών δυνάμεων και αυτό ήταν σημείο τριβής στο σχολείο. Αποτέλεσμα αυτού ήταν ο σχεδόν καθημερινός ξυλοδαρμός του. Δεν πέρασε πολύς καιρός και ένας ύπαρχος του πατέρα του, παλιός καραβανάς λοχείας καριέρας, παρατήρησε τον προβληματισμένο νεαρό και τον ρώτησε τι συνέβαινε. Μη έχοντας ο μικρός κανέναν άλλον να μοιραστεί το παράπονο του ή κάποιον να στραφεί, προφανώς ο πατέρας του ήταν ο αυστηρός τύπος, είπε τα πάντα στον λοχεία. Ο λοχείας του δίδαξε μόνο μία τακτική και μόνο μία τεχνική. Οι ξυλοδαρμοί σταμάτησαν την επόμενη κιόλας μέρα. Ποια ήταν αυτά τα μαγικά κόλπα? Κατά την προσέγγιση του Νταΐ θα έπρεπε να δείξει φοβισμένος, να σηκώσει τα χέρια του στο ύψος των ώμων του, με τις παλάμες του προς τον Νταΐ και να κοιτάζει γύρω-γύρω δήθεν πανικόβλητος, φωνάζοντας «Όχι, όχι, σε παρακαλώ, όχι, όχι». Την στιγμή που ο Νταΐς θα ερχόταν σε επαφή με τις παλάμες του, έπρεπε να τον αρπάξει γερά, να τον τραβήξει ευνηδίως προς το σώμα του, ανασηκώνοντας απότομα και δυνατά το γόνατό του προς τον ουρανό. Γνωρίζουμε ήδη το τέλος της ιστορίας. Οποιοσδήποτε από τους ασκούμενους μας combatives μπορεί εύκολα να εντοπίσει τον συνδυασμό μεθόδων που χρησιμοποίησε και συνήθως επιφέρει τον τερματισμό μιας σύγκρουσης. Τις άλλες σημαντικές σωματικές μαχητικές πτυχές δεν θα τις αναπτύξω εδώ. Αυτά είναι αποκλειστικά για εκείνους που φοιτούν σε αίθουσες του Combatives Group. Θα παρατηρήσετε ότι δεν παρατίθεται ούτε ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος σε μια δεδομένη κατάσταση. Αυτό το πράττουμε εκ προθέσεως, γιατί πώς αλλιώς μπορεί κανείς να μάθει να χρησιμοποιεί αυτές τις μεθόδους υπό πίεση, εκτός από το να τις εκτελέσει χιλιάδες φορές σε ρεαλιστικά σενάρια και επιθέσεις. Η παρακολούθηση των βίντεο μας στο YouTube και η ανάγνωση των άρθρων μας στην ιστοσελίδα μας μπορεί να βοηθήσει μέχρι ένα σημείο. Τα υπόλοιπα ξέρετε που βρίσκονται. Φυσικά, όσο καλύτερος γίνεται κανείς στην θεατρικότητα, τόσο ευκολότερο γίνεται να χρησιμοποιήσει σε συνδυασμούς και να εκτελεί με αριστοτεχνία την εξαπάτηση. Συχνή πρακτική εξάσκηση είναι απαραίτητη για να γίνει κανείς πιστικός θεατρίνος. Ο αντίπαλος δεν είναι τελείως μαλάκας. Έχει μάτια, αυτιά και διαίσθηση και όλα βρίσκονται εκείνη την στιγμή σε εγρήγορση. Αυτά πρέπει να υπερκεράσετε και δεν γίνεται χωρίς πάμπολες δοκιμές εναντίον ανθρώπων που έρχονται στις τάξεις μας προετοιμασμένοι για βία. Η ανταμοιβή αυτής της προσπάθειας είναι συνήθως η γρήγορη κατάληξη και η απόδραση από μια ενδυνάμει θανατηφόρα συμπλοκή. Εδώ κλείνουμε το θέμα της εξαπάτησης ή δόλου. Όποιος επιθυμεί να μάθει περισσότερα για να την χειρίζεται άριστα, ξέρει πώς να μας βρει. Να προσέχετε εκεί έξω.